Καλησπέρα. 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 Θέλουμε μια γλυκιά κρέπα. Θέλεις. Θέλουμε μια γλυκιά κρέπα. Θέλεις. Ωραία, θέλω. Ναι, βέβαια, μόνο την πάρτι σου κοιτάς, για μένα δεν σε νοιάζει. Τι με κοιτάς εγώ, με περιμένει κοπέλα. Θα μου βάλεις μερέντα. Νουτέλα. Αν πάρω νουτέλα δηλαδή θα φας. Δεν θα φάω, αφού εγώ δεν πεινάω. Βάλε νουτέλα. Και κάτι ακόμα. Μπισκότο. Καπρίς. Γιατί έβαλε καπρίς θα φας. Σου είπα δεν πεινάω, τι δεν καταλαβαίνεις, εσύ θα φας. Βάλε καπρίς. Καθίστε και θα σας τα φέρουμε μόλις είναι έτοιμα. Θέλετε να καθίσετε μέσα ή έξω? Μέσα. Έξω. Έξω. Τέλεια, όπως το θέλω είναι. Ωραία φίλε, πόσο έβαλε. Μισό λεπτό, δεν θέλεις. Σκόψω λίγο. Όχι, αγάπη μου, δεν χρειάζεται. Τώρα εσύ και χορταίνω εγώ.